Ας φτιάξουμε ένα υποθετικό σενάριο. Ας πούμε ότι ο Ζαχαρίας γνωρίζει κάποια άλλη, κάνουν έρωτα και την ερωτεύεται κιόλας. Πάρτε βαθιά ανάσα και αναρωτηθείτε. Αντέχετε και μόνο τη σκέψη. Έχετε 2 παιδιά. Τι θα κάνεις? Θα καταρρεύσεις? Τώρα χαλαρώστε, κλείστε τα μάτια σας. Πού ήσουν, νυχτά? Ωραία, έλα! Θα τη φάξω, σαν το κατσίκι. Και φανταστείτε. Πιστεύεις πραγματικά ότι ο Ζαχαρίας θα μπορούσε να σε απατήσει? Σίγουρος να είσαι για τον κόλο σου και αυτό όταν είσαι ξύπνιος. Τον τέλειο γάμο. Προφανώς δεν είναι και τόσο τέλειος. Τον ιδανικό σύντροφο. Ο σύντροφός μου. Είστε κομμουνιστές? Την παραδεισένια οικογενειακή ζωή. Χρησιμοποιήστε φράσεις όπως αισθάνομαι ότι... Αισθάνομαι ότι μου τα έχεις κάνει έτσι. Επειδή η μάχη των δύο φίλων Υπάρχει άλλη? κρατάει χρόνια. Τι στρώσω? Να τη στρώσεις. Λέω να πάω για μπύρα. Να πας, αγόρι μου, να πας. Και άμα τη στρώσεις να με χέσεις. Δεν πρέπει να φανείς δυνατή, να το ξεπεράσεις και να συνεχίσεις έστω και μόνη. Το έτερο νήμιση. Μια ταινία του Βαγγέλη Σεϊτανίδη. Τελικά το τέρι σου το βρίσκεις ή το φτιάχνεις? Το έτερο νήμιση. Θέλετε να σταματήσουμε τη θεραπεία? Όχι, έχω κλασμένες εγώ τώρα. Αυτή την ταινία είναι αμαρτία να τη χάσετε.